Καλησπέρα σε όλους, είμαστε η IGM Ιωάννινα και σας καλωσορίζουμε στο πρώτο και εναρκτήριο επεισόδιο On Air εδώ στην IGM Ιωάννινα Podcast. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, είναι καλό να συστηθούμε. Είμαστε μια διεπιστημονική ομάδα 12 φοιτητών και συμμετέχουμε και φέτος στον παγκόσμιο διαγωνισμό IGEM, ο οποίος ξεκίνησε από το MIT. Πλέον συμμετέχουν πάνω από 600 ομάδες IGEM και εμείς συγκεκριμένα εκπροσωπούμε την πόλη στην οποία φοιτούμε. Στην ομάδα λοιπόν ξεκινάμε από τη σύλληψη της ιδέας και πλαισιώνουμε το project μας τόσο εργαστηριακά όσο και σε πολλούς άλλους τομείς όπως κοινωνικός, επιχειρηματικός κλπ. Αλλά θα το πούμε και αναλυτικότερα στη συνέχεια. Φέτος η ομάδα επιχειρεί να εισάγει μια θεραπευτική και ενδυνάμει προφυλακτική μέθοδο για την αντιμετώπιση της εγκεφαλίτιδας που προκαλείται από τον ιό του Δυτικού Νείλου, ο οποίος μεταδίδεται μέσω των κουνουπιών. Στο πρώτο λοιπόν επεισόδιο αποφασίσαμε να κάνουμε ένα Q&A, έτσι ώστε να γνωρίσουμε καλύτερα όλα τα μέλη της ομάδας iGEM. Είμαστε περισσότεροι από αυτούς που είναι εδώ σήμερα, αλλά θα πάρετε μια καλή γεύση για τα άτομα από τα οποία αποτελείται η ομάδα. Ανεβάσαμε λοιπόν στα social media και συγκεκριμένα στο Instagram ένα Q&A, έτσι ώστε να γνωρίζουμε ποιες απορίες έχετε, ποιες απαντήσεις θέλετε να λάβετε και σήμερα είμαστε εδώ ώστε να τα αναλύσουμε μαζί όλα. Ξεκινάει λοιπόν το πρώτο επεισόδιο και πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση είναι, ο διαγωνισμός είναι πανελλήνιος ή συμμετέχουν και άλλες χώρες? Όπως είπε και η Ιωάννα πριν, ο διαγωνισμός διοργανώνεται από το MIT της Αμερικής, οπότε συμμετέχουν και ομάδες οι οποίες είναι εκτός Ελλάδας. Για την ακρίβεια συμμετέχουν ομάδες οι οποίες είναι από όλο τον κόσμο, μπορεί να είναι από την Κίνα μέχρι την Αμερική, τα κορυφαία πανεπιστήμια της Αμερικής όπως είναι το Stanford και το Harvard, είναι η Αγγλία, μπορεί να είναι το Cambridge, μπορεί να είναι το Oxford και είναι και φυσικά και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε, αν δεν κάνω λάθος, 5 ομάδες. Είμαστε εμείς, η Θεσσαλία, η Θεσσαλονίκη και η Πάτρα που έχει 2 ομάδες και η Αθήνα. Άρα έχουμε συνολικά 6 ομάδες στην Ελλάδα. Αλλά στο διαγωνισμό, όπως είπε και ο Άννα πριν, συμμετέχουν πάνω από 600 ομάδες, οι οποίες είναι από όλο τον πλανήτη. Δεν έχει να κάνει με το ότι δεν είναι μόνο πανελλήνιος ο διαγωνισμός. Τέλεια. Εν τω μεταξύ νομίζω πως πλέον ο διαγωνισμός έχει ανεξαρτητοποιηθεί και ως φορέας. Ξεκίνησε από το MIT, αλλά αυτή τη στιγμή είναι Όχι, ναι, παγκόσμιος ναι, έχεις δίκιο. φορέας ακριβώς, οπότε συμμετέχει όποιος θέλει, από οποιοδήποτε ΙΠΕΟ θέλει. Συνεχίζουμε λοιπόν σε μια πολύ ωραία ομάδα και εφόλης της ύλης, σε μια πολύ ωραία ερώτηση. Με ποιους τομείς ασχολείται μια ομάδα iGEM? Καταρχάς να πω ότι μια ομάδα iGEM έχει πολλές διαστάσεις, αλλά 5 είναι οι κύριες υποομάδες και θα ξεκινήσουμε από το Wet Lab. Γεια σας από μένα. Εγώ είμαι ο Χαράλαμπος και είμαι μέλος της υποομάδας του Wet Lab. Στο Wet Lab πραγματοποιούμε μια ποικιλία πραγμάτων από την σύλληψη της αρχικής ιδέας, συλλογή της βιβλιογραφίας για να βεβαιωθούμε, τόσο για να μάθουμε εμείς αν το project μας είναι βιώσιμο, αλλά και από καθαρή περιέργεια για το project μας, το σχεδιασμό των αλληλουχιών μέσω προγραμμάτων προσομοίωσης, τις παραγγελίες για το εργαστήριο και τελικά την υλοποίηση της ιδέας μας στο εργαστήριο, όπου πραγματοποιούνται όλα τα απαραίτητα πειράματα για να βεβαιωθούμε ότι η ιδέα μας μπορεί να βγει στο εξωτερικό κοινό. Στη συνέχεια είναι το κομμάτι του Dry Lab, το οποίο θα λέγαμε ότι είναι οι κομπιουτεράδες της ομάδας. Είναι αυτοί που ασχολούνται με τον προγραμματισμό σε κώδικα, ασχολούνται με την ανάπτυξη και της ιστοσελίδας, δηλαδή γράφουν τον κώδικα για να χτίσουμε την ιστοσελίδα μας, το wiki μας, όπου στο οποίο περιγράφουμε όλο μας το project, από τα πειράματα μέχρι τις δράσεις που κάναμε με τους υπόλοιπους ανθρώπους, τις συνεργασίες μας και όλα αυτά. Αλλά επίσης μπορεί να είναι και πάρα πολύ χρήσιμη στο εργαστήριο, δηλαδή ειδικά στο δικό μας το project που θα μιλήσουμε και πιο μετά γι' αυτό. Μας βοηθάει να βρούμε πάρα πολύ χρήσιμες π.χ. αλληλουχίες RNA και DNA για να τις χρησιμοποιήσουμε μετά στο εργαστήριο και να κάνουμε τις αντίστοιχες παραγγελίες γονιδίων που χρειαζόμαστε. Αλλά γενικότερα ναι, το Dry Lab είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και αυτό είναι η κομπιουτεράδες της ομάδας, αυτό να κρατήσετε. Τέλεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την ομάδα των ανθρώπινων πρακτικών. Εγώ είμαι η Ιωάννα, δεν το είπα προηγουμένως, αλλά εντάξει, μπορείτε να διαβάσετε κιόλας. Είμαι η head του department αυτού, που ασχολείται με 2 κύριους τομείς. Αρχικά, έχει να κάνει με το κομμάτι της απορρόφησης και της λήψης γνώσεων.
από ανθρώπους ειδικούς, από ανθρώπους εξειδικευμένους του χώρου, επιστήμονες που μπορούν να μας δώσουν πολύ ωφέλιμο feedback, για να ξέρουμε κι εμείς να έχουμε κι εμείς μια ολοκληρωμένη προσέγγιση και να καλύψουμε τυχόν κενά που έχουμε πάνω στην ιδέα μας. Το δεύτερο κομμάτι των ανθρώπινων πρακτικών είναι όλο αυτό το μήνυμα και όλη την προσπάθεια, τόσο ερευνητική όσο και μη, να τη μεταφέρει στο κοινό και να επεκταθεί σε όσες περισσότερες ομάδες της κοινωνίας, κοινωνικές ομάδες μπορεί. Διοργανώνουμε λοιπόν ομιλίες, έχουμε συμμετέχει και στο TEDx που έγινε εδώ στα Ιωάννινα, κάνουμε δράσεις σε σχολεία, δηλαδή εκπαιδευτικό περιεχόμενο, μικρά ντοκιμαντέρ, ακόμη και το σημερινό podcast, το podcast On Air, είναι μέρος των ανθρώπινων πρακτικών, διότι ο στόχος μας είναι ουσιαστικά να συνδέσουμε την επιστήμη με την κοινωνία και να μεταφέρουμε το επιστημονικό μας μήνυμα. Καλησπέρα και από εμένα. Εγώ ονομάζομαι Μπουτζίνη Αθηνά και είμαι Head του Department of Fundraising. Το fundraising είναι μια διαδικασία συγκέντρωσης χρημάτων για την εκπόνηση του project μας και πραγματοποιείται συνήθως μέσω δωρεών και χορηγιών, αποτελώντας έναν από τους πιο επίπονους τομείς που μας απασχολούν κατά τη διάρκεια του project. Τα μέλη της υποομάδας έχουν τη δυνατότητα να αναπτύξουν τόσο επικοινωνιακές όσο και διπλωματικές δεξιότητες και να έρθουν σε επαφή με σημαντικούς ανθρώπους για την αγορά εργασίας. Στην iGEM επίσης αυτό που πρέπει να επενθυμίσουμε είναι ότι η συγκέντρωση των χρημάτων αποσκοπεί τόσο στην κάλυψη των εξόδων της εγγραφής της ομάδας στο διαγωνισμό, όσο και στην εργαστηριακή υλοποίηση του project, αλλά και στην προώθηση της ομάδας, διαφημιστική προώθηση της ομάδας γενικότερα. Διάφορων ειδών χορηγοί που μπορούν να έχουμε είναι αρχικά το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, η τοπική αυτοδιοίκηση, μικρές και μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις, όπως επίσης και διάφορα φιλανθρωπικά ιδρύματα ή φιλανθρωπικές οργανώσεις με τις οποίες ευθυγραμμίζεται το έργο μας. Γεια σας και από μένα, εγώ είμαι η Κατερίνα, είμαι στην ομάδα των social media. Η ομάδα των social είναι πενταμελής. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι χρειάζεται πολλή δουλειά από πίσω. Κύριος ρόλος μας είναι η προώθηση των δράσεων της ομάδας στο διαδικτυακό μας κοινό και η δημιουργία περιεχομένου τόσο εκπαιδευτικού, το οποίο μπορείτε να δείτε μέσω του Instagram για παράδειγμα, είτε πιο fun, το οποίο μπορείτε να δείτε μέσα στο TikTok. Με λίγα λόγια, η ομάδα των social είναι οι δημοσιογράφοι της iGEM Ιωάννινα. Μπορεί να κυνηγάμε τους πάντες για να τραβήξουν υλικό σε συνέδρια ή σε διάφορες εκδηλώσεις που συμμετέχουμε. Και επίσης ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι των social media είναι τα γραφικά, καθώς βοηθούν να εμπλουτίσουμε όλες τις πτυχές της δουλειάς μας. Υπεύθυνος για τα γραφικά είναι ο Δημήτρης. Έχει πάρει όλη τη δουλειά πάνω του και κυρίως ασχολείται είτε με τα template που χρησιμοποιούμε για το Instagram, είτε με το logo, είτε με animation που μας βοηθούν να προωθήσουμε το project μας και δίνει μια τελική όμορφη πινελιά σε όλη τη δουλειά που προσπαθούμε να κάνουμε. Είναι ο καλλιτέχνης μας και μας βοηθάει να δείξουμε τον καλύτερο εαυτό της ομάδας μας. Πράγματι, είναι μια αλήθεια αυτό. Και τέλος έχουμε και το κομμάτι της επιχειρηματικότητας, που ουσιαστικά συνδέει τη βιολογία με το κομμάτι του business αυτή τη φορά, με έννοιες όπως είναι η ανάπτυξη και η καινοτομία. Και μέσα από το business κάθε ομάδα iGEM προσπαθεί να κάνει πλάνα τα οποία θα εξάγουν το project στην αγορά και γιατί όχι μπορούν να αποτελέσουν και τα θεμέλια μιας startup εταιρείας. Πράγμα που μας δείχνει ότι το project και γενικά η iGEM είναι μια διεπιστημονική προσπάθεια και δεν αφορά μόνο το αμυγές ερευνητικό και εργαστηριακό κομμάτι. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μπορούν όλες οι επιστήμες ανεξαρτήτως σχολής να εμπλακούν στα iGEM? Φυσικά. Παρά το γεγονός ότι πρόκειται για ένα διαγωνισμό συνθετικής βιολογίας, χρειαζόμαστε άτομα από όλους τους κλάδους. Κατά κύριο λόγο, μια ομάδα iGEM είναι μια διεπιστημονική ομάδα.
Τώρα, όλα τα άτομα τα οποία έχουν το μεράκι και το χρόνο να ασχοληθούν με ένα τέτοιο project, είναι προφανώς ευπρόσδεκτα. Για παράδειγμα, όπως είπαν και τα παιδιά πριν, η IGEM Ioannina 2024 αποτελείται από 12 άτομα, με φοιτητές του χημικού, του βιολογικού, των οικονομικών, τμήματος ηλεκτρονικών υπολογιστών. Για παράδειγμα, εγώ, που είμαι η Ελπίδα και δεν συστήθηκα νωρίτερα, είμαι πενταετής του τμήματος βιολογικών εφαρμογών και τεχνολογιών. Ενώ, ας πούμε, ο Δημήτρης, που είναι φοιτητής του τμήματος οικονομικών, είναι ο γραφίστας μας. Και αυτό μου δίνει μια πάρα πολύ ωραία πάσα για να πω ότι μέσα από αυτό το project, μέσα από το iGEM, μπορεί κανείς να μάθει πάρα πολλά πράγματα και να εξασκήσει δεξιότητες που ήδη έχει, αλλά και να ασχοληθεί με κάτι καινούργιο και να καλύψει νέες κλήσεις που μπορεί να έχει και να μην είχε σκεφτεί στο παρελθόν. Και είναι αυτή ουσιαστικά, νομίζω ότι συμφωνήσουν και οι υπόλοιποι, ότι αυτή η ποικιλομορφία, αυτό το δυναμικό μιας ομάδας iGEM είναι που την κάνει και μοναδική. Καμία ομάδα iGEM, ακόμα και του ίδιου πανεπιστημίου, της ίδιας πόλης, δεν είναι ίδια με την προηγούμενη. Ακριβώς, ακριβώς. Έπειτα προχωράμε σε μία ερώτηση, η οποία αφορά τον αριθμό ατόμων που μπορεί να συμμετέχουν σε μία ομάδα. Η ομάδα ήταν συνδυαστική, αφορούσε και τον αριθμό ατόμων της δικής μας ομάδας. Απλά επειδή απαντήθηκε, ας εστιάσουμε στο γεγονός το πρώτο, δηλαδή πόσα άτομα γενικότερα θα μπορούσαν να στελεχώσουν μια ομάδα iGEM. Όπως ανέφερε και η Ελπίδα, ο αριθμός ατόμων της ομάδας μας είναι παρόμοιος με των περισσότερων ατόμων ομάδων iGEM, 10 με 15. Ωστόσο, υπάρχουν ομάδες, ακραίες περιπτώσεις, όπου θα βλέπεις ομάδες 30, ακόμα και 50 ατόμων. Αυτό θα εξαρτηθεί τόσο από τις ανάγκες της ομάδας και το πόσα άτομα μπορεί να υποστηρίξει οικονομικά το πανεπιστήμιο. Από εκεί και πέρα, μπορεί μια ομάδα να είναι πιο μινιμαλιστική, να αποτελείται από 7 με 8 άτομα. Η απάντηση είναι ότι μπορείτε εσείς από μόνοι σας να οργανωθείτε, να δείτε πόσα άτομα χρειάζεστε και ανάλογα να φτιάξετε τις δικές σας ομάδες για να εκπροσωπήσετε το πανεπιστήμιό σας. Συνεχίζουμε σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, η οποία αφορά κάθε νέο iGEMer. Λοιπόν, εδώ μας ρωτάνε, στην αρχή ποια πιστεύατε ότι ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία για την ομάδα και αν τελικά αποτέλεσε όντως εμπόδιο. Λοιπόν, για έναν κυρίως νέο iGEMer, ο ενδιασμός είναι αν θα μπορέσει να προσαρμοστεί σε μια ομάδα, όπως είπαν και τα παιδιά πριν, η οποία είναι τόσο ποικιλόμορφη. Διαφέρουμε μεταξύ μας τόσο στο ακαδημαϊκό έτος, όσο στο εκπαιδευτικό υπόβαθρο, στα χόμπι μας, στις ασχολίες μας, και είναι λογικό να σκεφτεί κανείς ότι μπορεί να υπάρξουν δυσκολίες τόσο προσαρμοστικότητας όσο και συνεργασίας. Παρ' όλα αυτά, εμείς καταφέραμε να ξεπεράσουμε οποιοδήποτε εμπόδιο, έχουμε πολύ καλή συνεργασία μεταξύ μας και συνεπώς έχουμε καταφέρει να λειτουργήσουμε αποδοτικά και να φτάσουμε σε αυτό το πολύ εξαιρετικό αποτέλεσμα, το οποίο μπορείτε να δείτε και στα social media, όσοι μας ακολουθείτε και μπορείτε να μας ακολουθήσετε. Και αυτό είναι αποτέλεσμα και των χαρακτήρων της ομάδας, αλλά και της διάθεσης για δουλειά. Οπότε, για κάθε νέο iGEMer, καλό είναι να προσπαθεί να προσαρμοστεί, να δείξει το χαρακτήρα του και να σέβεται τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας, καθώς με διάθεση και προφανώς όρεξη για αυτό που κάνεις, όλα θα πάρουν το δρόμο τους. Πολύ ωραία απάντηση και ελπιδοφόρα, έτσι όπως την έθεσες, Κατερίνα. Θα συνεχίσουμε με μία ερώτηση λίγο πιο ειδική, που αφορά το κόστος ενός πλασμιδίου. Πόσο λοιπόν μπορεί να κοστίζει ένα πλασμίδιο? Είναι μια ερώτηση που αφορά κάθε ομάδα iGEM κάποια στιγμή στη διάρκεια του project της, καθώς υπάρχουν backbones, όπως τους αποκαλούμε, οι οποίοι μπορεί να κοστίζουν μέχρι και μερικές χιλιάδες ευρώ. Ωστόσο, τους περισσότερους backbones θα τους βρείτε στην Agin, με τιμές
που κυμαίνονται ανάμεσα σε 85 με 185 ευρώ. 115 ευρώ, συγγνώμη. Χωρίς βεβαίως τα μεταφορικά. Ωραία. Πονεμένη ιστορία τα μεταφορικά. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση λέει πώς μπορεί ένας μηχανολόγος μηχανικός να ακολουθήσει μια καριέρα γενετικής μηχανικής. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ερώτηση και μας δίνει και ένα ακόμα κίνητρο να πούμε στο ευρύ κοινό του Instagram ότι και να μην έχεις απαραίτητα βιολογικό background δεν σημαίνει ότι αποκλείεται ένας ολόκληρος κόσμος από τις επιλογές σου. Υπάρχουν και μη συμβατικές οδοί, που ουσιαστικά το μόνο που απαιτούν από εσένα είναι να αξιοποιήσεις τις δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, αλλά και τεχνικές γνώσεις που ήδη έχεις. Ωστόσο, θα χρειαστεί οπωσδήποτε περαιτέρω εκπαίδευση, είτε οργανωμένα με τη μορφή κάποιου μεταπτυχιακού προγράμματος, είτε ακόμα και μέσω μιας πρακτικής άσκησης ή οποιασδήποτε άλλης αρχικής ερευνητικής εμπειρίας, ούτως ώστε να αποκτήσεις βασικές γνώσεις σε κλάδους όπως είναι η βιοτεχνολογία, η μοριακή βιολογία και η βιοϊατρική μηχανική. Παριτέρω, ο ρόλος ενός μηχανολόγου μηχανικού σε αυτό το κλάδο είναι πάρα πολύ σημαντικός, καθώς ένας μηχανολόγος μηχανικός μπορεί να συμβάλλει στη γενετική μηχανική σχεδιάζοντας εξοπλισμό, δημιουργώντας βιοιατρικές συσκευές ή ακόμη και αναπτύσσοντας νέες τεχνολογίες για γενετικούς χειρισμούς. Συνδυάζοντας τις μηχανολογικές γνώσεις με τη βιολογική επιστήμη και γνώση, μπορούν πάντα οι μηχανολόγοι μηχανικοί να καινοτομήσουν σε τομείς όπως είναι η γονιδιακή θεραπεία, αλλά και η συνθετική βιολογία. Πολύ ωραία ερώτηση και αυτή, και αναπάντεχη μπορώ να πω. Και μας δίνει και μια ωραία πάσα, έτσι ώστε να πάμε στις ερωτήσεις που αφορούν το βιολογικό υπόβαθρο του project και το project που τρέχει η ομάδα φέτος, η iGEM Ioannina 2024. Έχουμε πει ήδη κάποια πράγματα, αλλά πάμε λίγο να τα αναλύσουμε περαιτέρω. Οπότε η ερώτηση είναι πού εργαζόμαστε αυτή τη στιγμή, σε τι project εργαζόμαστε αυτή τη στιγμή και τι βλέψεις έχουμε γι' αυτό. Οπότε, Ελπίδα, μπορείς να συνεχίσεις, μιας και ξεκίνησες αυτή την κατηγορία των ερωτήσεων. Λοιπόν, φέτος η iGEM Ioannina έχει ως στόχο να παρέχει μια λύση για ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο με την έξαρση της κλιματικής κρίσης γίνεται όλο και χειρότερο, ιδιαίτερα για μια πόλη σαν το Γιάννη. Πιο συγκεκριμένα, προσπαθούμε να σχεδιάσουμε ένα θεραπευτικό σχήμα και ενδυνάμει θεραπευτική αγωγή για την εγκεφαλίτιδα, η οποία επάγεται μετά από μόνιση από τον ιό του Δυτικού Νείλου. Ο ιός του Δυτικού Νείλου, όπως πιθανώς έχετε διαβάσει ή έχετε ακούσει από ειδήσεις, είναι ένας ιός ο οποίος μεταφέρεται από τα κουνούπια και τα οποία κουνούπια τους αρέσει πάρα πολύ το νερό και μάλιστα το στάσιμο νερό. Όπως πολύ γνωρίζετε, στα Γιάννενα έχουμε μια λίμνη, τη λίμνη Παμπότιδα, η οποία δημιουργεί το τέλειο περιβάλλον για τα κουνούπια. Οπότε αυτό δεν σημαίνει για εμάς ότι είμαστε μία από τις περιοχές οι οποίες δυνητικά και ξεκινώντας από αυτό το καλοκαίρι, αλλά και για τα επόμενα χρόνια, μπορεί να έχει πολύ μεγάλο θέμα με τέτοιες πολύ βαριές καταστάσεις. Οπότε εμείς αυτό που θέλουμε, η βλέψη μας βασικά είναι να δουλέψει το σύστημά μας και τι να πω, να τα φέρουμε στο Παρίσι και να τα εκτιμήσει και η υπόλοιπη επιστημονική κοινότητα. Παίρνοντας πάσα από την Ελπίδα, θα απαντήσω σε μια ερώτηση που έχουμε λάβει αρκετά. Εάν έχουμε στην Ελλάδα κουνούπι του ιού του Δυτικού Νείλου. Η σύντομη απάντηση είναι ναι. Και η πιο εκτεταμένη απάντηση είναι ότι η χώρα μας είναι από τις περιοχές που ο ιός βρίσκεται σε έξαρση, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Μέχρι στιγμής έχουν καταγραφεί 100 περιστατικά, 76 από τα οποία παρουσιάζουν προβλήματα στο κεντρικό νευρικό σύστημα και 12 θάνατοι. Ειδικά τα Γιάννενα χαρακτηρίζονται και ως ενδυμική περιοχή λόγω και του μικροκλίματος που δημιουργεί η λίμνη που μας ανέφερε και η Ελπίδα. Αυτός είναι και ο λόγος που επιλέξαμε αυτό το project, αφού ένα από τα σλόγγαν του διαγωνισμού είναι «Local people solving local problems».
Ωστόσο, και με βάση τα αποτελέσματα ενός ερωτηματολογίου που είχαμε φτιάξει και στείλαμε σε πολλά άτομα του Πανεπιστημίου, συνειδητοποιήσαμε ότι δεν υπάρχει επαρκής ενημέρωση πάνω στο θέμα και ο βασικός στόχος της ομάδας και μέσω των human practices και της επικοινωνίας του project είναι να αλλάξουμε αυτό μέσω των ενημερωτικών δράσεων που κάνουμε και να προωθήσουμε περισσότερο την πρόληψη της ασθένειας. Σίγουρα, και νομίζω ότι σε αυτό που είπες, Αθηνά, ότι ο περισσότερος κόσμος δεν είναι ενημερωμένος, και αυτό φάνηκε και από το ερωτηματολόγιο, συμβάλλει το γεγονός της ονομασίας του ιού. Λέμε ιός του Δυτικού Νείλου. Ακούς αυτό το πράγμα και λες εντάξει, είναι μακριά, λέμε, δεν είναι εδώ, είναι στο Δυτικό Νείλο, είναι μακριά αυτό από εμάς. Αλλά στην ουσία είναι εδώ πέρα. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα της Ελλάδας, όπως είπαμε, και είναι και πάρα πολύ επικίνδυνο. Και αυτό είναι και η επόμενη μας ερώτηση. Πόσο επικίνδυνο είναι αυτό το κουνούπι του Δυτικού Νείλου, για το οποίο εμείς εδώ πέρα έχουμε κάνει ολόκληρο project. Και η απάντηση σε αυτό, όπως είδαμε και με την πανδημία του COVID-19, είναι ότι εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Οι κύριοι παράγοντες είναι η ηλικία, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μιας μεγαλύτερης ηλικίας και ενδεχομένως να έχουν και κάποια άλλα υποκείμενα νοσήματα, σίγουρα θα το περάσουν πιο βαριά και είναι πιο πιθανό να εκδηλώσουν από τα πιο βαριά συμπτώματα της ασθένειας. Ωστόσο, εξαρτάται αυτό και από το υλικό φορτίο, δηλαδή πόσο ιό έχεις μέσα σου, ποια είναι κατά κάποιο τρόπο η έκταση της μόλυνσης που έχεις, και επίσης έχει να κάνει λίγο και με την τύχη. Και φυσικά υπάρχουν συμπτώματα τα οποία, όπως είπαμε, μπορεί να είναι και πιο light, μπορεί να είναι πυρετός, μπορεί να είναι μυϊκή πόνη, εμετή, και μέχρι τα πιο extreme συμπτώματα, τα οποία εξετάζουμε εμείς και αυτά αφορούν το project μας, που είναι νευρολογικής φύσης και μπορεί να είναι από εγκεφαλίτιδα και παράλυση μέχρι και πνευματική σύγχυση και να μην μπορείς ακόμα και να νιώσεις και συναισθήματα, να έχεις μια συναισθηματική φόρτιση, που όχι φυσικά, το ακριβώς αντίθετο, συγγνώμη, να μην μπορείς να νιώσεις συναισθήματα. Δηλαδή, και έχει και επίπεδο. Μια απάθεια. Μια απάθεια ακριβώς. Δηλαδή, μπορεί να σε επηρεάσει και στο συναισθηματικό σου τομέα. Όχι μόνο στο σωματικό. Ότι δεν μπορείς, ας πούμε, να ελέγξεις τα άκρα σου. Ναι, εξαιτίας του ότι έχει να κάνει και με το κεντρικό νευρικό σύστημα, το περίεργο αυτού του ιού είναι ότι πολλές φορές εμφανίζει συμπτώματα όπου οι νοσηλευτές ή το ιατρικό προσωπικό έρχονται πρώτη φορά αντιμέτωποι με αυτά και δεν το περιμένουν, οπότε κάθε σύμπτωμα και κάθε εκδήλωση νέου συμπτώματος είναι διαφορετική. Και αυτό είναι ένα από τα πράγματα που μας προβληματίζει αρκετά στην ομάδα. Και εξηγείται ακριβώς από αυτό. Εξαιτίας της νευρολογικής φύσης της ασθένειας, δεν μπορείς ακριβώς να προβλέψεις τι θα συμβεί την επόμενη φορά. Και είναι και κάτι που είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το διαγνώσεις. Δηλαδή, επειδή έχει τύχει να μιλήσουμε με ανθρώπους, μας έχουν πει ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα το ζήτημα της διάγνωσης και ότι πολλές φορές μπορεί κάποιος να μην καταλαβαίνει ότι είναι ουσία από αυτό. Με αποτέλεσμα να επιδεινωθούν τα συμπτώματά του και να οδηγήσει, ας πούμε, σε κάποια κατάσταση όπως η εγκεφαλίτιδα χωρίς να το καταλάβεις, να κάνει πολύ γρήγορα. Να κλιμακωθεί πάρα πολύ γρήγορα. Που είναι και κάτι το οποίο προσπαθούμε εμείς να αντιμετωπίσουμε μέσω αυτού του project. Ακριβώς. Και αξίζει να σημειωθεί ότι το 2024 δεν υπάρχει διαθέσιμη θεραπεία και εκεί έγκυται και η καινοτομία της ατρόπου, καθώς το project μας ονομάζεται Άτροπος, και ελπίζουμε πραγματικά να πάνε όλα καλά και να θέσουμε κάποιο θεμέλιο για την εξέλιξη της θεραπευτικής αγωγής. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος. Αυτά είχε ρωτήσει ο κόσμος, αυτά ήθελε να μάθει. Το πρώτο επεισόδιο λοιπόν του On Air podcast της IGM Ioannina 2024 φτάνει στο τέλος του. Για όλα τα νέα της ομάδας, όπως σας ενημερώσαμε και πριν, μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε όλα τα social media, αλλά και στο κανάλι μας στο YouTube, που αυτή τη στιγμή βρίσκεστε και ακούτε αυτό το podcast. Εκτιμούμε πάρα πολύ αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ. Κλείνοντας, θα θυμίσουμε πως η επιστήμη είναι μέρος της καθημερινής ζωής όλων, όπως είπε και ο Bill Nye, και μέχρι την επόμενη φορά, stay on air. Γεια σας!